Έχουμε μια βραδιά συγκίνησης, πραγματικής συγκίνησης, γιατί θα δούμε να εξελίσσεται με τη μορφή της ταινίας σε ένα πραγματικό και δραματικό γεγονός. Οι περισσότεροι το ξέραμε από την ιστορία, δεν ξέραμε όμως τις ειδικές συνθήκες που προηγήθηκαν και κυρίως αυτή την σπαραχτική ιστορία του Ναπολέοντα Χατζίδη, που αποτελεί το κεντρικό πρόσωπο. Θέλω να σου πω λίγο το ιστορικό πλαίσιο για να καταλάβουμε τι ακριβώς συνέβαινε τότε. Η λογική των στρατοπέδων, όπου φυλακών καλύτερα, όπου εσώκλειαν αντιφρονούντες, υπήρχε από τη δεκαετία του 20. Κορυφώθηκε όμως τη δεκαετία του 30 και μάλιστα μετά την μεταξική δικτατορία. Βέβαια, παράλληλα, ως μέτρο σοφρονισμού ήταν οι εκτοπισμοί σε διάφορα απομακρυσμένα νησιά. Εκείνη ακριβώς λοιπόν την περίοδο της μεταξικής δικτατορίας ενεργοποιήθηκε ένα κτίριο το οποίο λειτουργούσε ως φυλακή ποινικών πριν από αυτό, πριν από το 1937, και μετά τροποποιήθηκε από τη δικτατορία του Μεταξέα ώστε να φιλοξενήσει αντιφρονούντες στο καθεστώς στο μεταξικό. Είναι η ακροναυπλία. Στο βράχο λοιπόν της ακροναυπλίας, από όπου πέρασαν μαρτυρικές στιγμές πάρα πολλοί Έλληνες, κατά βάση αριστεροί, και οι οποίοι κάτω από απάνθρωπες συνθήκες έμεναν εσόκλειστοι ως φυλακοί. Το ίδιο διάστημα η δικτατορία του Μεταξά αποφασίζει να φτιάξει ένα μεγάλο στρατόπεδο στις παρυφές της πόλης της Αθήνας, ένα στρατόπεδο το οποίο θα φιλοξενούσε επίλεκτες στρατιωτικές μονάδες. Ξεκίνησε να κτίζεται το 1937 στην περιοχή κοντά στο δάσος Χαϊδαρίου. Το στρατόπεδο αυτό ήταν κατασκευασμένο, μάλλον ξεκίνησε να κατασκευάζεται με προοπτική να φιλοξενήσει τον ελληνικό στρατό. Ωστόσο, στη διάρκεια λοιπόν της δικτατορίας, και επειδή ακριβώς πολύ σύντομα ήρθε ο πόλεμος και στην Ελλάδα, το έργο αυτό δεν ολοκληρώθηκε. Το μόνο που είχε ολοκληρωθεί ήταν η περιμετρική μάντρα και κάποια κτίρια. Τα περισσότερα βέβαια από αυτά τα κτίρια χρησιμοποιήθηκαν ελάχιστα και τα υπόλοιπα απέμειναν άδεια κουφάρια μέχρι που φτάνουμε στην περίοδο της κατοχής. Οι υπεύθυνοι για την φύλαξη των στρατοπέδων στην περίοδο της κατοχής ήταν οι Ιταλοί, όχι οι Γερμανοί. Αυτοί λοιπόν είχαν την εποπτεία των στρατοπέδων που υπήρχαν αρκετά στον ελλαδικό χώρο, και βέβαια εκεί ήταν όλοι οι αντιστασιακοί, αυτοί δηλαδή που είχαν αναπτύξει αντιστασιακή δράση απέναντι στους κατακτητές. Το στρατόπεδο του Χαϊδαρίου ήταν ένα μεγάλο, πολύ μεγάλο σε έκταση, το οποίο καταλάμβανε, αν δεν απατώμε, περίπου 35 στρέμματα. Μέσα ήταν σε μια περιοχή που ήταν μακριά από το κέντρο της Αθήνας, ωστόσο όχι όμως τόσο μακριά, γιατί ουσιαστικά θα εγκυμονούσε αρκετούς κινδύνους ένα στρατόπεδο να βρισκόταν μέσα στον αστικό ιστό. Κινδύνους εννοώ από τις διάφορες επιδρομές που θα μπορούσαν να κάνουν αντιστασιακοί. Το στρατόπεδο λοιπόν του Χαϊδαρίου παραδόθηκε στους Ιταλούς, που δεν μπόρεσαν να το αξιοποιήσουν, γιατί έχουμε φτάσει πλέον στο 1943, το Σεπτέμβριο του 1943, και τότε οι Ιταλοί, όπως ίσως ξέρετε, υπέγραψαν την ανακοχή και την φυγή από τον άξονα. Εγκατέλειψαν την Ελλάδα.
Έτσι λοιπόν μοιραία το στρατόπεδο του Χαϊδαρίου πέρασε στα χέρια των Γερμανών. Ήταν το μοναδικό στρατόπεδο στην Ελλάδα το οποίο λειτουργούσε υπό την δικαιοδοσία των SS. Για να ξεκαθαρίσουμε λίγο στο μυαλό μας τι ακριβώς σημαίνει SS, θα πρέπει να σκεφτούμε το εξής, ότι τα SS ξεκίνησαν από μια μορφή παραστρατιωτικής μονάδας, και ξεκίνησαν ουσιαστικά από μετά το πραξικόπημα της βυραρίας του Χίτλερ στο Μόναχο το 1923. Τότε δηλαδή που ο Χίτλερ, μετά από αυτή την γελιοποίηση της ποινής των 2 χρόνων, ο Χίτλερ γύρευε να έχει πρετοριανούς γύρω του, ανθρώπους που θα είναι έμπιστοι, θα αποτελούν δηλαδή το προσωπικό του, όχι ακριβώς στρατό, την προσωπική ομάδα φύλαξης. Αυτά ήταν τα λεγόμενα τάγματα ασφαλείας, που αργότερα όμως, όσο πλησίαζε προς την εξουσία, ενισχύθηκαν με πολύ μεγαλύτερο αριθμό συμμετεχόντων, με αποτέλεσμα στο 1930, λίγο πριν από την ανάληψη της εξουσίας από τον Χίτλερ, να αριθμούν 100.000 άτομα πιστά στο Χίτλερ. Για να ενταχθεί στα SS θα έπρεπε να πληρείς κάποιες προϋποθέσεις. Η βασικότερη από τις προϋποθέσεις είναι ότι σε ένα βάθος 2 τουλάχιστον αιώνων έπρεπε να είσαι γνήσιος Γερμανός. Εξονυχιστικά δηλαδή έψαχναν να βρουν τις ρίζες του καθενός. Κατά δεύτερο, τα δευτερεύοντα στοιχεία, αλλά απολύτως απαραίτητα, ήταν η σωματική διάπλαση, η φυσιογνωμία και η πίστη στο εθνικοσοσιαλιστικό καθεστώς του Χίτλερ. Τα SS αργότερα εξελίχθηκαν και σε στρατιωτική ομάδα ένοπλη που πολεμούσε μαζί με τη Wehrmacht. Η Wehrmacht ήταν η ομάδα του τακτικού στρατού των Γερμανών και η πρώτη αξιωματική ήταν αυτή που ουσιαστικά ήταν μια συνέχεια του προσικού κράτους. Και μάλιστα ανήκαν και στην αριστοκρατία της γερμανικής ελίτ. Η Waffen-SS πολεμούσε μαζί με τη Wehrmacht. Πολλές φορές οι άνθρωποι της Wehrmacht φοβόντουσαν τους SS, γιατί απλούστατα, όπως έλεγαν, αυτοί πολεμούν για τον Χίτλερ, εμείς για το μεγάλο έθνος μας. Αργότερα τα SS απόκτησαν και άλλα παρακλάδια. Ένα από αυτά ήταν η φρουρά φύλαξη των στρατοπέδων που άρχισαν να πολλαπλασιάζονται, ειδικά μετά την ανάληψη της εξουσίας από τους Ναζί. Υπήρχαν, όπως θα ξέρετε, εκατοντάδες τέτοια στρατόπεδα στη Γερμανία. Τα χωρίζουμε σε 3 κατηγορίες. Είναι τα στρατόπεδα εργασίας που πρόσφεραν καταναγκαστική δουλειά για λογαριασμό του γερμανικού έθνους, τα στρατόπεδα αιχμαλώτων πολέμου και τα στρατόπεδα θανάτου, τα οποία πολλές φορές συνεργάζονταν και εμπεριείχαν μάλλον και την υποχρεωτική εργασία από τους μελοθάνατους. Ξανάρθουμε πάλι λοιπόν στο Χαϊδάρι. Το Χαϊδάρι λοιπόν έπεσε από τον Σεπτέμβριο, από τα τέλη του Σεπτέμβριου του 1943 στα χέρια των SS. Και όπως σας είπα νωρίτερα, ήταν το μοναδικό στρατόπεδο που ήταν στην δικαιοδοσία των φανατικών Γερμανών των SS. Σε αυτό ακριβώς το στρατόπεδο πέρασαν ούτε λίγο ούτε πολύ 21.500 πατριώτες, οι οποίοι υπέφεραν τα πάνδυνα. Από αυτούς, πάνω από τους 1.800 βρήκαν φρικτό θάνατο, είτε από βασανιστήρια είτε από μαζικές εκτελέσεις. Οι πρώτοι που εξόπλισαν, που επάνδρωσαν το στρατόπεδο του Χαϊδαρίου ήταν οι ακροναυπλιώτες. Εδώ βλέπουμε κάποιους από τους ακροναυπλιώτες στη διάρκεια της μεταξικής δικτατορίας. Στο κέντρο διακρίνεται ο Φαλακρός, διακρίνεται ο Ναπολέων Σουκατζίδης. Στην ταινία θα τον δείτε όμορφο με πλούσιο μαλλί και με μουστάκι, αλλά ο κύριος στη μέση που μοιάζει περισσότερο με τον Ελίτη είναι ο Σουκατζίδης. Ψυχή. Θα σου πω πράγματα αρκετά για τον Σουκατζίδη λίγο αργότερα.
Αυτό ακριβώς που βλέπετε είναι η στολή των ταγμάτων φύλαξης στρατοπέδων των SS. Οι SS είχαν μαύρη στολή, σε αντίθεση με τη φεά της Wehrmacht και των υπόλοιπων Γερμανών. Όπως σας έλεγα και νωρίτερα, ήταν διαλεκτοί και μάλιστα πάρα πολύ σκληροί, άτεγκτοι. Θεωρούσαν υπανθρώπους όσους ήταν υπό τη δικαιοδοσία τους, φυλακισμένοι δηλαδή στα στρατόπεδα, και τους φέρονταν ανάλογα. Βέβαια, είμαστε στο 1943. Ήδη έχει αρχίσει η σοβιετική αντεπίθεση και διακρίνονται τα πρώτα μαύρα σύννεφα πάνω από τη Γερμανία. Αυτό αν το συνδυάσεις και με το γεγονός ότι οι απώλειες των Γερμανών στα πεδία του πολέμου, ειδικά στο ρωσικό μέτωπο, ήταν τρομακτικές, επέτρεψε σε μία μικρή παρέκκληση από τη φυλετική καθαρότητα των Γερμανών που επάντρωσαν ως φρουροί τα στρατόπεδα. Και το λέω αυτό γιατί στο Χαϊδάρι οι γνήσιοι Γερμανοί SS ήταν η μειονότητα. Οι περισσότεροι ήταν πολιτογραφημένοι SS από χώρες που εθελοντικά είχαν βρεθεί κάποιοι να ενταχθούν στα SS. Δηλαδή, όχι γνήσιοι Γερμανοί. Ποιες ήταν αυτές οι χώρες? Πάρα πολλές. Ξεκινάμε από τη γειτονική Αλβανία και πάμε μέχρι τις Βαλτικές χώρες και μέχρι τις χώρες του Μπένελουξ. Πολλοί εξωμότες συνεργάστηκαν με τους Γερμανούς. Στο Χαϊδάρι υπήρχαν αρκετοί Ρουμάνοι και αρκετοί Ούγγροι. Και η Ουγγαρία και η Ρουμανία ήταν χώρες που συνεργάστηκαν στενά, ειδικά η Ουγγαρία, στενά με το καθεστώς του Χίτλερ. Ποιοι προσέρχονταν τώρα στο Χαϊδάρι? Κάθε λογής πατριώτης, κάθε λογής αντιστασιακός, κάθε άνθρωπος που είχε περηφάνεια και είτε οδηγείτο από τους καταδότες που υπήρχαν πάμπολοι δυστυχώς στην Αθήνα της εποχής εκείνης ή από τους ίδιους τους Γερμανούς με τα περίφημα μπλόκα. Τι σήμαινε το Χαϊδάρι? Το Χαϊδάρι ήταν ένας τόπος βασανιστερίων, φρικώδης τόπος, όπου σε πολλές περιπτώσεις ήταν το τελευταίο σκαλοπάτι πριν οδηγηθούν αρκετοί από αυτούς στη Γερμανία, στα λεγόμενα στρατόπεδα, στα εξοδοτικά στρατόπεδα εργασίας. Μπορεί να διακρίνεται μια συγκίνηση στη φωνή μου, που έχει να κάνει με το γεγονός ότι ανάμεσα σε αυτούς ήταν και ο έφηβος τότε πατέρας μου, ο οποίος συνελήφθη σε ηλικία 16 και κάτι χρόνων, μεταφέρθηκε σε διάφορα στρατόπεδα της Πελοποννήσου και οδηγήθηκε εκείνη την περίοδο στο στρατόπεδο του Χαϊδαρίου, βίωσε όλα αυτά που θα σας πω στη συνέχεια και κατόπιν επιλέχτηκε μαζί με πολλούς κοκκινιώτες να μεταφερθεί σε ένα στρατόπεδο στα γαλλογερμανικά σύνορα, όπου απελευθερώθηκε όταν πλέον οι Αμερικάνοι, η πέμπτη στρατιά, μπήκε στην Γερμανία. Άρα λοιπόν έχω κάνω ένα στοιχείο μετααφήγησης όλων αυτών που μου είχε αφηγηθεί ο πατέρας μου στα τελευταία του, θέλοντας να λυτρωθεί από το τραύμα που το κουβαλούσε σε όλη του τη ζωή. Από πού έρχονταν λοιπόν οι κρατούμενοι, ειδικά εδώ από το χώρο της Αθήνας, εδώ? Από αυτόν ακριβώς το χώρο που θα σας δείξω τώρα. Αυτό το κτίριο, το όμορφο του εκλεκτικισμού που βλέπετε στην αριστερή φωτογραφία, ήταν ένα κτίριο της οδού Μέρλιν 6 στο Κολονάκι. Δυστυχώς το 1980 το κτίριο αυτό γκρεμίστηκε. Το γκρέμισαν, επέτρεψε δηλαδή το ελληνικό κράτος να γκρεμιστεί, ενώ ήταν ένα τοπόσιμο αντίστασης, ένα τοπόσιμο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, και στη θέση του αναγέρθηκε ένα άθλιο κτίριο, το οποίο τα τελευταία χρόνια στεγάζει
το πολυκατάστημα Χόντος. Μπροστά, ακριβώς, όσοι περάσετε από εκεί, υπάρχει αυτή η στήλη που βλέπετε. Εδώ ήταν το κολαστήριο της Γκεστάπο με αυτά τα λιτά 1941-1944 και ένα ανάγλυφο στο βάθος. Μάλιστα, η ίδια η εταιρεία Χόντος θέλησε το 2007 να απομακρυνθεί αυτό το μνημείο, γιατί έδινε ένα δυσάρεστο συναίσθημα στους πελάτες του. Ευτυχώς δεν έγινε αποδεκτό αυτό. Εκτός από το κτίριο της οδού Μέρλιν, που ήταν η έδρα της Γκεστάπο των SS, και όπου εκεί τα βασανιστήρια ήταν απίστευτα, πέρα από κάθε περιγραφή, αυτοί λοιπόν μετά, όταν ήταν σε κατάσταση μηθανή, αν δεν είχαν πεθάνει ήδη, στέλνονταν στο Χαϊδάρι, όπου στο Χαϊδάρι κάποιοι από αυτούς είχαν την ατυχία να περιμένουν ένα διάστημα μέχρι να αναρρώσουν για να επανέλθουν πάλι στο κολαστήριο της Μέρλιν. Εκτός από αυτό όμως υπήρχε το κτίριο της οδού Ελπίδος. Αυτό είναι κοντά στην Κυψέλη, κοντά στην πλατεία Βικτωρίας από πάνω, βόρεια της πλατείας Βικτωρίας. Εκεί ήταν το άντρο της ελληνικής χωροφυλακής. Όταν λέμε ελληνική χωροφυλακή, δεν πρέπει να πάει το νου σας ότι ήταν συνεργάτες των Γερμανών. Οι πιο στενοί συνεργάτες των Γερμανών. Αυτοί παρέδωσαν τους περισσότερους πατριώτες αντιστασιακούς και τους έστελναν καρφί είτε στην Μέρλιν είτε στο Χαϊδάρι. Αν δεν τους σκότωναν βέβαια στην οδό Ελπίδος, δείτε τώρα και το όνομα Ελπίδα, έτσι. Επίσης, πολλοί πήγαιναν στην Μέρλιν για τα περαιτέρω, αφού συλλαμβάνονταν είτε από την ελληνική χωροφυλακή είτε από τα τάγματα ασφαλείας που είχαν ήδη δημιουργηθεί. Ήταν οι φυλακές Αβέροφ. Οι φυλακές Αβέροφ δεν υπάρχουν πλέον. Είναι εκεί που έχει χτιστεί το μεγάλο κτίριο του Αρείου Πάγου. Εκεί ακριβώς ήταν οι φυλακές Αβέροφ. Λοιπόν, το στρατόπεδο του Χαϊδαρίου, που λειτουργήσε ως κολαστήριο και ως τόπος πολλές φορές, από το οποίο στέλνονταν για ομαδικές εκτελέσεις διάφοροι αγωνιστές, μετά το τέλος του πολέμου, λειτουργήσε ως φυλακή κατά τη διάρκεια του εμφυλίου, αλλά και αργότερα. Μετά το 1952, το στρατόπεδο πέρασε στα χέρια του ελληνικού στρατού και λειτουργούσε σαν πραγματικό στρατόπεδο. Σε όλη την Ευρώπη, όλα τα στρατόπεδα συγκέντρωσης ήταν ένας τόπος μαρτυρίου, το οποίο φυλάσσονταν ως ένα ιστορικό αρχείο, ως ένα ιστορικό απομεινάρι. Στην Ελλάδα, όλα αυτά που συνέβησαν ξεχάστηκαν, σβήστηκαν για μια στιγμή και μετά το 50 είναι σαν να μην υπήρχαν. Έτσι λοιπόν, το στρατόπεδο λειτουργούσε ως ΚΕΒΟΠ, ως στρατόπεδο δηλαδή του ελληνικού στρατού, και ακόμα και σήμερα. Λειτουργεί ακόμα και σήμερα. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να καταστραφούν, όπως καταλαβαίνετε, πάρα πολλά δείγματα του τι συνέβαινε εκεί μέσα. Άλλαξαν μορφή τα κτίρια, τα περισσότερα είναι αγνώριστα σε σχέση με το παρελθόν. Έψαξα και βρήκα μια πολύ σπάνια φωτογραφία που δείχνει όλο το στρατόπεδο και όλα τα κτίρια όπως ήταν τότε, στην περίοδο της μεταξικής δικτατορίας. Από όλα τα κτίρια, το μόνο που διασώθηκε, όχι βέβαια χωρίς αλλοιώσεις, και σήμερα έχει φύγει από τη δικαιοδοσία του ελληνικού στρατού και ανήκει στο Υπουργείο Πολιτισμού, το οποίο το παρέδωσε στο Δήμο του Χαϊδαρίου, είναι αυτό το κτίριο. Είναι το διαβόητο μπλοκ 15. Τι ήταν αυτό? Αυτό ήταν το πιο φρικώδες από όλα τα κτίρια, από όλα τα μπλοκ του Χαϊδαρίου. Εδώ οδηγούνταν οι μελοθάνατοι. Και καμιά φορά οδηγούνταν την προηγούμενη βραδιά πριν από τη θανάτωσή τους. Στον πρώτο όροφο και στο υπόγειο ήταν τα απομονωτήρια. Οδηγούνταν δηλαδή πατριώτες οι οποίοι είχαν περιπέσει σε κάποιο παράπτωμα ή
οι Γερμανοί θεώρησαν ότι θα πρέπει με κάποιο τρόπο να τους εκδικηθούν. Σε αυτό ακριβώς λοιπόν το κτίριο χάθηκαν πολλές ανθρώπινες ψυχές. Από αυτό το κτίριο πέρασαν και πάρα πολλοί Εβραίοι πλην Θεσσαλονίκης, πάρα πολλοί Εβραίοι πέρασαν και στάλθηκαν κυρίως στο Auschwitz-Birkenau. Βέβαια εδώ θα πρέπει να πω και κάτι, ότι ο Ραβίνος της Αθήνας, σε αντίθεση με τον Ραβίνο της Θεσσαλονίκης, συνεργάστηκε με τις χριστιανικές αρχές και πάρα πολλοί Εβραίοι απέκτησαν διαβατήριο, ταυτότητα, που αναγραφόταν διαφορετικό θρήσκευο, δηλαδή το χριστιανικό. Αυτό συνέβη επειδή ο Ραβίνος βοήθησε, ενώ στη Θεσσαλονίκη τους έδωσε όλους, χωρίς καμία εξαίρεση. Λοιπόν, το κτίριο 15, θα σας δείξω και εσωτερικές φωτογραφίες που τις τράβηξα πρόσφατα σε μία επίσκεψη. Πρέπει να σας πω ότι χρησιμοποιήθηκε ως φυλακή ποινών από τον ελληνικό στρατό. Το χρησιμοποίησαν. Αποτέλεσμα αυτού είναι, όπως βλέπετε, να βαφτεί, να αποκτήσει λάμπες που δεν είχε βέβαια. Παίρνεις μια ιδέα, αυτό είναι το απομονωτήριο που βλέπετε εδώ. Στο απομονωτήριο ήταν αυστηρά ένας από κρατούμενος, αργότερα όμως επειδή υπήρξε πληθώρα κρατουμένων, μπορεί να ήταν και 5, με αποτέλεσμα να μην μπορούν ούτε καν να εξαπλώσουν. Δεν υπήρχαν κρεβάτια, δεν υπήρχαν τζάμια. Οι φεγγίτες ψηλά δεν είχαν τζάμια, άρα δεν υπήρχε προστασία από το κρύο. Η διατροφή τους ήταν από τα αποφάγια των υπολείπων. Όπως καταλαβαίνετε δεν ήταν και πολλά, γιατί όλοι πεινούσαν. Και βέβαια πολλοί έχασαν τη ζωή τους είτε από την ασιτεία είτε από τις κακοχίες. Ξαναλέω όμως πάλι ότι το μπλοκ 15 ήταν το διαβατήριο για το θάνατο. Όποιοι έμπαιναν στο μπλοκ 15 ήξεραν πολύ καλά ότι ήταν πολύ δύσκολο να βγουν ζωντανοί. Ποιοι πέρασαν τώρα από το στρατόπεδο Χαϊδαρίου? Πάρα πολλοί αγωνιστές. Θα σας δείξω μερικούς. Η Λέκτρα Αποστόλου. Μορφωμένη κοπέλα από πολύ καλή οικογένεια της περιοχής του Νέου Ηρακλείου. Πήγε στην αντίσταση, πάλεψε πάρα πολύ, συνελήφθη από τους τάγματασφαλίτες και οδηγήθηκε στο Χαϊδάρι. Την εκτέλεσαν Μάιο του 1944 στο Δαφνί, στην περιοχή του Δαφνίου. Είχαν και κοντινό τόπο για εκτελέσεις πέρα από τη Γεσαριανή. Για τις πιο fast track εκτελέσεις είχαν το Δαφνί. Πάω κάτω. Η Ρώκο Σαντοπούλου. Η 17χρονη όμορφη κοπέλα από εύπορη για αυτή η οικογένεια της Σπάρτης. Φυλακίστηκε, ο πατέρας της φυλακίστηκε πρώτα απ' όλα, όλες αυτές είχαν φυλακιστεί από την μεταξική δικτατορία πρώτα απ' όλα, έτσι. Ο πατέρας της Κωνσταντοπούλου χρημάτισε κάποιους για να την βγάλουν, ωστόσο ξανασυνελήφθη, οδηγήθηκε στο Χαϊδάρι και το Σεπτέμβρη του 1944, λίγο χρόνο πριν να απελευθερωθούμε, εκτελέστηκε και αυτή στο Χαϊδάρι. Λέλα Καραγιάννη. Αυτή είναι που δημιούργησε την ομάδα Μπουμπουλίνα. Συνεργαζόταν με τους Άγγλους και με τα ελληνικά στρατεύματα της Μέσης Ανατολής. Έδινε πληροφορίες για τις κινήσεις των Γερμανών. Τι σύμπτωση και αυτή από εύπορη οικογένεια. Έδωσε τη ζωή της, συνελήφθη 2 φορές από τα τάγματα ασφαλείας. Την τελευταία φορά που οδηγήθηκε στο Χαϊδάρι, όπου ο ανώτατος αξιωματικός της ελληνικής χωροφυλακής, ονόματι Λάμπου, περιβόητος Λάμπου, ανέλαβε ο ίδιος, επειδή δεν μαρτυρούσε ποτέ, ανέλαβε ο ίδιος να της κάνει βασανιστήρια φρικόδη που την οδήγησαν στο θάνατο. Την αποκεφάλισε και την πέταξε το πτώμα της στους δρόμους της Αθήνας χαράματα. Ο Λάμπου συνελήφθη μαζί με άλλους
για την πολλαπλή δράση και τις δολοφονίες που είχε κάνει σε όλο το διάστημα της κατοχής, και είναι αυτός μαζί με κάποιον άλλον που από τα πολύ επίοικη δικαστήρια τα μεταπολεμικά καταδικάστηκε σε ισόβια κάθριξη το 1948. Ο Λάμπου έκανε 2 χρόνια φυλακή και το 1952 έγινε αρχηγός της ελληνικής χωροφυλακής στην περιοχή της Αθήνας. Θα σας δείξω τώρα κάποιους άλλους που πέρασαν από το Χαϊδάρι και δεν παρανούσας, ούτε ο δικός μου πήγαινε. Εμμανουήλ Κριαράς. Ένα από τα μεγαλύτερα πνεύματα της ελληνικής φιλολογίας, έτσι, με πολύ βαθιές γνώσεις, γραμματείας, ο οποίος μάλιστα πέθανε και πολύ μεγάλος, 107 στα 108. Συνελήφθη και πέρασε 4 μήνες στο Χαϊδάρι μαζί με τη γυναίκα του, αριστερός με αντιστασιακή δράση. Ο Σκαλκούτας. Αυτός συνελήφθη μόνο και μόνο γιατί ανήκε σε αριστερή οικογένεια. Ήταν στοχευμένος μόνο στη μουσική του, στην εξαίρεσια μουσική του, Χαλκιδαίος, και συνελήφθη μόνο για αυτόν τον λόγο. Πέρασε 3 μήνες στο Χαϊδάρι. Ρεναντόρ. Αυτή από αριστερή οικογένεια, όχι όμως ιδιαίτερα πολιτικοποιημένο άτομο, πέρασε και αυτή 4 μήνες στο Χαϊδάρι. Είχε συνάψει σχέσεις όμως με τον κύριο που βλέπετε δίπλα. Η Ρεναντόρ ήταν από τις πολύ γνωστές του εμπορικού κινηματογράφου και θεάτρου της εποχής εκείνης. Είχε συνάψει σχέσεις με τον κύριο που βλέπετε δίπλα, τον Γιώργο Οικονομίδη. Το Γιώργο Οικονομίδη με το άλσος και διασκεδαστής, αγαπητός σε όλους, ο οποίος είχε μάλλον το απόγειο της επαγγελματικής του δόξας επί Χούντας, επί ΕΝΕΔ, με τα ταλέντα κλπ. Εγώ του έχω μια συμπάθεια γιατί ήταν αυτός που είχε γράψει και τον ύμνο του Παναθηναϊκού. Ο Γιώργος Οικονομίδης. Ωστόσο όμως, κατηγορήθηκε μάλιστα για συνεργασία με την Χούντα, όπως και η Ρεναντόρ, γιατί συμμετείχε σε αυτές τις εκδηλώσεις που γίνονταν στα στάδια και τραγουδάγανε κλπ. Αλλά όμως δεν μπορεί να σβηστεί το αριστερό του παρελθόν, γιατί και αυτό συμμετείχε τότε στις συναντήσεις. Αυτή είναι από τις περίεργους. Από το Χαϊδάρι η υπόθεση απόδραση ήταν, όπως καταλαβαίνετε, εξαιρετικά δύσκολη. Γιατί περιμετρικά υπήρχαν ανά 100 μέτρα υπερυψωμένες σκοπιές. Το Χαϊδάρι δεν είχε να ζηλέψει τίποτα από το Σάξενχάουζεν, από τον Νταχάου. Ήταν ακριβώς έτσι, όπως το φαντάζεστε. Ακριβώς με αυτόν τον τρόπο λειτουργούσαν. Πολύ φόβος, πολύ βία καθημερινή και πολλές φορές ανέτεια. Γράφω πρώτος διοικητής, η αλήθεια δεν είναι πρώτος διοικητής. Ο προηγούμενος διοικητής ήταν πολύ μικρό διάστημα. Είναι ο πρώτος ουσιαστικός διοικητής του Χαϊδαρίου. Πρωτοπαλίκαρο του Χάιντριχ. Χάιντριχ, πώς θα το ψευδόνυμό του προσπαθώ να θυμηθώ. Ο Δήμιος. Ήταν αυτός που υλοποίησε την τελική λύση, την εξολόθρευση των Εβραίων. Και δολοφονήθηκε από αντιστασιακούς στην περιοχή της Τσεχίας. Ο Ραντόμσκι ήταν ένας φρικώδης τύπος, σαντιστής, ένας υπάνθρωπος, που από την πρώτη στιγμή που πάτησε το πόδι του στο Χαϊδάρι, αντιλήφθησαν οι κρατούμενοι ότι η κόλαση είχε προσγειωθεί στα πόδια τους. Το ψευδόνυμο που έδιναν οι κρατούμενοι στον Ραντόμσκι ήταν ο Σύρμας. Αντιλαμβάνεστε γιατί. Γιατί όταν εμφανιζόταν ο Ραντόμσκι έπρεπε να εξαφανιστούν. Γιατί κατά δική του βούληση, ανέτεια, απρόκλητα, μπορούσε να βουρδουλιάσει οποιονδήποτε. Είχε σκοτώσει με το δικό του πιστόλι. Ο πρώτος που σκότωσε ήταν ένας αντιπολοχαγός του ελληνικού στρατού στο αλβανικό μέτωπο, ονόματι Λεβί. Όπως αντιλαμβάνεστε, το όνομα ήταν Εβραίος. Το σκότωσε ενώπιον όλων χωρίς καμία αιτία, μόνο και μόνο για παραδειγματισμό.
Ο ίδιος καφιόταν και μάλιστα και στους κρατούμενους ότι με το προσωπικό του πιστόλι είχε σκοτώσει νωρίτερα στην Ουκρανία 100 Ρώσους αιχμαλώτους. Και αυτό το είχε ως τιμητικό παράσημο. Η βιαιότητά του ξεπερνούσε κάθε όριο. Τα βασανιστήρια μέσα στο Χαϊδάρι ξεπέρασαν κάθε προηγούμενο. Στα βασανιστήρια συμμετείχε πολλές φορές και ο ίδιος. Ήτανε μέθησος. Σπάνια ήταν νυφάλιος. Τον φοβόντουσαν και οι ίδιοι οι Γερμανοί. Σε ένα τέτοιο ξέσπασμα θυμού, ο Ραντόμσκι επιχείρησε να σκοτώσει τον υπασπιστή του. Αυτό σήμαινε συναγερμό στην Γεστάπο και ο Βάλτερ Σιμάνα, ο ηγέτης των Γερμανών, διοικητής των Γερμανών στην Ελλάδα, διέταξε την αποπομπή του. Το απαγόρευσαν 2 μήνες να πιει και τον στείλανε πίσω στην Γερμανία, όπου έγινε πρωτοπαλίκαρο ενός άλλου διαβόητου, του Άιχμαν. Χάθηκαν τα ίχνη του μέχρι που αποκαλύφθηκε από ιστορικούς πολύ αργότερα ότι το 1945, μετά την ήττα της Γερμανίας, έκανε αυτό που έκαναν οι περισσότεροι από τους πρωτοστάτες. Αυτοκτόνησε. Αυτός ήταν ο επόμενος και ο τελευταίος διοικητής του στρατοπέδου. Κλάους Φίσερ, αυστριακής καταγωγής, σκληρότατος και αυτός, έτσι. Δεν διέφερε πάρα πολύ από το Ραντόμσκι. Ωστόσο όμως μειώθηκε το εύρος των βασανιστήριων χωρίς λόγο. Όχι ότι έπαψαν να υπάρχουν. Αυτός εφάρμοσε μια άλλη μέθοδο στο στρατόπεδο και θυμάμαι ότι από τις αφηγήσεις του πατέρα μου ότι αυτό ήταν πραγματικά άθλιο. Είχε βάλει ένα κουτί έξω από το διοικητήριο, όπου όποιοι κρατούμενοι ήθελαν να καταγγείλουν κάποιον άλλον κρατούμενο για υβριστική συμπεριφορά, για σκέψεις αντικαθεστωτικές κλπ. Έριχναν εκεί πέρα το χαρτί με την κατάδοση, με τον χαφιεδισμό και βέβαια περιποιούνταν κατάλληλα, χωρίς να ελέγξουν την πιστότητα αυτής της καταγγελίας, τον καταγγελόμενο. Ο Κλάους Φίσερ είναι αυτός που έφυγε μαζί με τους Γερμανούς άρον-άρον. Ξέρετε, το 1944 ήταν η χρονιά με τα πιο φρικτά εγκλήματα, μαζικά εγκλήματα των Γερμανών στην Ελλάδα. Αυτό βεβαίως αιτιολογείται από το γεγονός ότι ήδη έβλεπαν ότι χάνουν τον πόλεμο και έπρεπε να έχουν διασφαλίσει μια απρόσκοπτη και ανέμακτη επιστροφή στην πατρίδα του. Ο φόβος που τους είχε κατακλείσει είναι το γεγονός ότι οι Ρώσοι θα μπορούσαν να αποκλείσουν τη Βαλκανική και να εγκλωβιστούν. Ήδη από τις αρχές Αυγούστου η Ρουμανία πέρασε στα χέρια των Σοβιετικών. Άρα λοιπόν αυτό που ήθελαν να διασφαλίσουν ήταν να φύγουν. Όμως πριν να φύγουν ήθελαν να εκδικηθούν. Τα εγκλήματα που έκαναν λοιπόν με τις μαζικές εκτελέσεις που ξέρουμε το 1944 ήταν πολλαπλά και απάνθρωπα. Βέβαια είχαν πάντα τη συνδρομή των δοσύλλογων, των ταγμάτων ασφαλείας, όλων εκείνων που έπεσαν το ρόλο τους. Αν σας κουράζω να πάω λίγο πιο γρήγορα. Λοιπόν, πάμε στην αφορμή για την εκτέλεση των 200. Έξω από τους Μολάους, αυτό ακριβώς το χωριό, το Απιτιά, ο Μανώλης Σταθάκης, επικεφαλής μιας δύναμης του Ελλάς, έσυσε ενέδρα και σκότωσε τον υποστράτηγο Κρέχ, που ήταν διοικητής, στρατιωτικός διοικητής των Γερμανών στην Πελοπόννησο, και 3 υπασπιστές του. Και τραυμάτισαν και άλλους στρατιώτες. Αυτό σήμανε συναγερμό στην κεντρική διοίκηση των ΕΣΕΣ και στο Σιμάνα και αποφάσισαν να προβούν άμεσα σε αντίπεινα. Πριν προβούν αυτοί σε αντίπεινα, ο Διονύσιος Παπαδόγκονας, ο ηγέτης των ταγμάτων ασφαλείας στην περιοχή της Πελοποννήσου, σκότωσε με δική του και η ομάδα του, σκότωσε 100 αντιστασιακούς ή ύποπτους αντίστασης στην περιοχή εκείνη με τη μορφή των αντιπίνων, γιατί ο στρατηγός Κρέχ ήταν και επιστήθιος φίλος του.
Το μήνυμα που ήρθε στην Αθήνα είναι ότι θα πρέπει η εκδίκηση να είναι πάρα πολύ σκληρή. Και η αντιστοιχεία ήταν ένας νεκρός Γερμανός προς 50 Έλληνες. Ο Σιμάνα ήξερε πάρα πολύ καλά ότι η ανθρώπινη δεξαμενή από όπου θα μπορούσε να αρδρεύσει θύματα ήταν το Χαϊδάρι, το οποίο εκείνη την εποχή είχε πλημμυρίσει με πάρα πολύ κόσμο. Και έτσι λοιπόν διέταξε την 1η Μαΐου να επιλεγούν και να εκτελεστούν 200 από τους κυρίως ακροναυπλιώτες, αλλά και άλλους. Και έτσι συνέβη. Ήδη η έγκληση του Χαϊδαριού έπαιρναν πληροφορίες απ' έξω. Ο τρόπος με τον οποίο τους πέταγαν οι συνεργάτες τους ήταν μέσα σε ένα σβόλο ψωμιού που έβαζαν χαρτάκι με κάποια μηνύματα και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν πληροφορούνταν τι γίνεται. Έμαθαν για την δολοφονία του Κρέχ και για την διαταγή των αντιπίνων που είχε ακουστεί σε όλη την Αθήνα και βέβαια όταν ανακοίνωσαν ότι 200 από εσάς θα αλλάξετε στρατόπεδο χωρίς καμία άλλη πληροφορία, ο νόσος πήγε ακριβώς σε αυτό το οποίο συνέβη. Ο Ναπολέοντας Χατζίδης από την εποχή του Ραντόμσκι ήταν διερμηνέας. Καταγόταν από τον Πόντο, μάλλον από την Προύσα της Μικράς Ασίας, ποντιακής καταγωγής, καλλιεργημένος και μορφωμένος άνθρωπος, μεγάλωσε στην Κρήτη, 13 χρονών ήρθε στην Ελλάδα, σπούδασε στην ανωτάτη εμπορική, θα λέγαμε, της εποχής εκείνης, δούλευε ως λογιστής, μιλούσε 5 γλώσσες. Όλες αυτοδίδακτος. Και γι' αυτό τον επέλεξαν στο στρατόπεδο να είναι ο διερμηνέας του Ραντόμσκι και μετά του Φίσερ, με τον οποίο συνήψε μια στενή σχέση. Πολύ δύσκολος ο ρόλος του, γιατί έπρεπε να μεταφράσει ακόμα και τα λόγια των βασανισμένων συντρόφων του. Αντιλαμβάνεστε πόσο φόρτισε αυτό τη συναισθηματική του κατάσταση. Τα μηνύματα που άφησαν λίγο πριν να φύγουν για τον δρόμο τον ανεπίστρεφτο ήταν μια συνήθεια που πήγε από παλιά. Από όλα τα στρατόπεδα όταν τους μετακινούσαν, συνήθιζαν να πετάνε μηνύματα για πας και φτάσουν στους δικούς τους. Αυτά τα μηνύματα που βλέπετε εδώ είναι του Σουκατζίδη που έστειλε στον πατέρα του και στη Χαρούλα την αραβωνιαστικιά του. Είχε γράψει κι άλλο ένα και στην αδελφή της αραβωνιαστικιάς του, ένα πολύ σπουδαίο πρόσωπο της αντίστασης, θα σας πω σε λίγο για αυτήν. Εδώ όπως βλέπετε αριστερά είναι η Μαρία η Λιουδάκη. Η Μαρία είναι η αδελφή της αραβωνιαστικιάς του, δίπλα είναι η Χαρά. Η Μαρία ήταν σπουδαία λογογράφος από την Κρήτη, σπουδαία λαογράφος, ήταν συνεργάτης του μεγάλου λαογράφου Μέγα και βεβαίως είχε ως μέντορα τον Τριανταφυλλίδη. Έκανε πολύ σπουδαία δουλειά, όμως η μεταξύ δικτατορία την έπαψε, την έστειλε πίσω στην Κρήτη, όπου δούλευε ως δασκάλα. Συνελήφθη το 1946 επί εμφυλίου, τη ζήτησαν να αποκηρύξει το Σουκατζίδη και είπε: «Μα δεν μπορώ να κάνω κάτι τέτοιο». Τη βασάνισαν, την τεμάχισαν μαζί με τη Μαρία Ανδρεάκη. Αυτό που λέω, την τεμάχισαν, την έβαλαν σε τσουβάλια και την πέταξαν σε ένα χαντάκι που βρέθηκε μετά από 6 μήνες από μυρωδιά. Η Χαρά δίπλα ακολούθησε αυτό που της έγραψε ο σύντροφός της. Αρκετά μετά τον θάνατο του Σουκατζίδη, παντρεύτηκε, απέκτησε παιδιά, πέθανε το 2001. Η εκτέλεση έγινε Πρωτομαγιά, τη μέρα του εργατικού ξεσηκωμού. Δεν είναι τυχαίο. Σε 10 καμιόνια ξεκίνησαν από το πρωί, μέσω της Ιεράς Οδού φτάσανε στο σκοπευτήριο της Κεσαριανής, τόπος εκτελέσεων αυτός. Η Κεσαριανή και ο Βύρωνας ήταν ένας τόπος όπου υπήρχαν θύλακες αντίστασης, πολύ έντονοι θύλακες αντίστασης, όπως και η Κοκκινιά. Εξάλλου, τον τελευταίο μήνα πριν να φύγουν οι Γερμανοί, ουσιαστικά δεν πάτησαν το πόδι τους ποτέ εκεί, σε αυτές τις 3 περιοχές. Εκεί λοιπόν τους οδήγησαν στην περίφημη Μάντρα, στον τοίχο της Κεσαριανής και τους εκτέλεσαν ανά 20. Νωρίτερα, ο Φίσερ είχε προτείνει στο Σουκατζίδη να τον ανταλλάξει με κάποιον άλλο σύντροφό του
Και όταν ο Σουχατζίδης, θα το δούμε στην ταινία, όταν ο Σουχατζίδης αρνήθηκε κάτι τέτοιο, μπήκε και αυτό στη λίστα των 200. Μαζί με τον Σουχατζίδη ήταν και ο Αντώνης Βαρθολομέος, που δεν αναφέρεται συχνά. Ο Αντώνης Βαρθολομέος του έκαναν την ίδια ερώτηση, οφείλησαν την ίδια ερώτηση που έκανε και στον Σουχατζίδη. Και αυτός μεταφραστής. Είναι αυτός που ανακοίνωσε, θα το δούμε στην ταινία, που ανακοίνωνε τα ονόματα που τυχαία είχαν επιλογή για να πάνε για εκτέλεση. Πολλοί κόσμος είχε αντιληφθεί τι συνέβαινε, ήταν στους δρόμους, συχτήριζε τους Γερμανούς, φώναζε ενθαρρυντικά μηνύματα και όταν πια έπεσε νεκρή και η τελευταία εικοσάδα, η προηγούμενη εικοσάδα μάζευε την προηγούμενη και την έβαζε πάνω σε καμιόνια ή σε απορριμματοφόρα του Δήμου. Η τελευταία εικοσάδα συλλέχθηκε από τους ταγματασφαλίτες, οι οποίοι έβαλαν την τελευταία εικοσάδα πάνω σε απορριμματοφόρο του Δήμου και τους πήγαν στο τρίτο νεκροταφείο στην Νίκαια, όπου τους έθεψαν σε μαζικούς τάφους. Πέταγαν διάφορα μηνύματα τα οποία είχαν γράψει από την προηγούμενη και πολλές φορές τα μηνύματα αυτά τα τύλιγαν σε χαρτονομίσματα. Τους ήταν άχρηστα εκεί που πήγαιναν, αλλά θα ήταν και ένας τρόπος για να προσελκύσουν το ενδιαφέρον και να σηκώσει κάποιος. Πολλά από αυτά τα μηνύματα διασώθηκαν σήμερα. Κάποια από αυτά υπάρχουν στο Μουσείο της Ελληνικής Αντίστασης στη Κεσαριανή. Αυτή εδώ είναι η μάντρα της εκτέλεσης. Δείτε κάποια από αυτά τα μηνύματα. Η κορύφωση της ταινίας που θα δούμε, εκεί που απογειώνεται η ταινία, και κάθε φορά που τη βλέπω δακρύζω γιατί δεν μπορώ να συγκρατήσω τον εαυτό μου, είναι η στιγμή του γλεντιού. Το γλέντι που έγινε στο μπλοκ 3 ήταν αυθόρμητο, ήταν το γλέντι αποχαιρετισμού της ζωής. Θεωρώ ότι δεν ήταν η τελευταία μέρα τους στη ζωή, ήταν η πρώτη μέρα τους στην αθανασία. Γιατί οι άνθρωποι αυτοί έδειξαν με τη στάση τους ότι πάνω από την ζωή, πάνω από τη δουλική ζωή υπάρχει αξιοπρέπεια. Και αυτό που θα πρέπει να ξέρουμε ότι είναι ότι η ιστορία γράφεται με πράξεις που ξεπερνούν το ατομικό συμφέρον και απογειώνουν το συλλογικό. Και τέλος, την πεποίθησή μου ότι η ανθρώπινη, επαναλαμβάνω, η ανθρώπινη ιστορία δεν γράφεται από αυτούς που υποτάσσονται, αλλά από αυτούς που αντιστέκονται με σθένος στην αδικία και στη βαρβαρότητα. Θεωρώ ότι ο σπουδαίος αυτός κινηματογραφιστής ο Παντελής Βουλγαρής, που στη φιλμογραφία του ασχολείται με πολιτική κυρίως, με την πολιτική ζωή του τόπου και την υπηρετεί με απόλυτη συνέπεια και ακρίβεια, ότι θα έπρεπε να τελειώσει την ταινία του ακριβώς μετά το γλέντι. Αυτή είναι μια προσωπική βέβαια εκτίμηση που μπορεί να είναι πέρα για πέρα εσφαλμένη. Το κτίριο που θα δείτε, και τελειώνω με αυτό, το κτίριο που θα δείτε, που έπαιξε τον ρόλο της φυλακής, δεν είναι στο Χαϊδάρι βέβαια, είναι στις φυλακές της Τζεβίν, που είναι στην περιοχή της Σούδας. Εκεί ο Παντελής Βουλγάρης είχε γυρίσει και τα πέτρινα χρόνια. Και ακόμα παλιότερα ο Αγγελόπουλος είχε γυρίσει τις μέρες του 36. Θα μου επιτρέψετε να τελειώσω με ένα πολύ μικρό απόσπασμα του τι είπε ο Σουχατζίδης στους συντρόφους του ακριβώς εκείνη τη βραδιά την τελευταία. Αυτό είναι από μαρτυρίες επιζώντων. Και τώρα, λίγο πριν από τον αποχωρισμό μας, θα μοιραστώ μαζί σας τη βαθύτερη αλήθεια μου. Όχι, η οικογένειά μου δεν ήταν ούτε ο πατέρας μου, ούτε η αδελφή μου, ούτε η Χαρά. Αυτοί είναι για τους οποίους μιλούσα πρωτήτερα, εκείνοι που ζουν έξω από τα τείχη. Εσείς ήσασταν και είστε όλο αυτόν τον καιρό η οικογένειά μου, πατέρας, μάνα και αδέλφια μου.
εσείς και κανείς άλλος. Αυτά είχα να σας πω. Οπλιστείτε τώρα με θάρρος, οδεύουμε στη μάχη. Χαρείτε, γιατί ό,τι μας στέρισαν τα χρόνια της κατοχής και του πολέμου, το δικαίωμα να δώσουμε τη ζωή μας για την πατρίδα, άθελά τους μας το προσφέρουν τώρα. Έστω και έτσι, λέω εγώ, θα το καλοδεχτούμε. Στον πόλεμο πάμε σύντροφοι, στον πόλεμο. Αυτό βάλτε το κανά στο νου σας και όχι για εκτέλεση. Ευχαριστώ.